Σε ΕΠΑΛ του Ηρακλείου εντοπίστηκε το πρώτο κρούσμα κορονοϊού σε μαθητή της Κρήτης. Πρόκειται για ένα αγόρι 18 ετών με καταγωγή από τη Συρία, χωρίς συμπτώματα, που για άλλους λόγους χρειάστηκε να υποβληθεί σε τεστ, το οποίο χθες αποδείχθηκε ότι ήταν θετικό. Η γνωστοποίηση στις αρχές του θετικού κρούσματος οδήγησε στην άμεση ενεργοποίηση του πρωτοκόλλου του ΕΟΔΗ, ενώ μέσα σε λίγες ώρες ενημερώθηκαν οι συμμαθητές του και οι καθηγητές του, που από σήμερα βρίσκονται σε καραντίνα 14 ημερών. Ουσιαστικά το τμήμα αυτό τίθεται σε αναστολή λειτουργίας από σήμερα και για 14 ημέρες. Επίσης, οι εκπαιδευτικοί που διδάξαν στο συγκεκριμένο τμήμα για πάνω από 2 ώρες τις προηγούμενες 48 ώρες, τις προηγούμενες 2 μέρες δηλαδή, και αυτοί θα απέχουν από το σχολείο για 14 ημέρες. Τυχόν μαθητές που αν πηγαίνει σε φροντιστήρια ή τέτοια πράγματα, δόθηκε επίσης η οδηγία να παραμείνουν σε καραντίνα, να παρακολουθούν την υγεία τους, να αποφεύγουν τους ηλικιωμένους και τις ευπαθείς ομάδες, επαφή με ηλικιωμένους και ευπαθείς ομάδες. Η κινητοποίηση ήταν άμεση, ενώ το γεγονός ότι το 18χρονο αγόρι και η οικογένειά του φιλοξενούνται στην Κρήτη με σχετικό πρόγραμμα για πρόσφυγες, επέβαλε τον έλεγχο όσων ατόμων διαμένουν στο ίδιο κτηριακό συγκρότημα, ακολουθώντας την ιχνηλάτιση που απαιτείται σε τέτοιες περιπτώσεις. Κρίθηκε αναγκαίο σε συνεννόηση με τον ΕΟΔΗ, επειδή ακριβώς ανήκει σε μια δομή που μένουν αρκετά άτομα μαζί, θα μεταβεί η κινητή μονάδα του ΕΟΔΗ να κάνει έλεγχο σε όλους. Παρόλο που ήδη για μια άλλη αιτία έχουν γίνει κάποια τεστ στο χώρο αυτό, αλλά θα γίνει περίπου σε 70-75 άτομα. Σήμερα θα πάνε, ήδη μπορεί να είναι εκεί πέρα να το κάνουν. Το πρώτο θετικό κρούσμα μαθητή στην Κρήτη, το οποίο αντιμετωπίστηκε, έφερε στην επιφάνεια την ανησυχία που έχει από την πρώτη στιγμή που άνοιξαν τα σχολεία διατυπωθεί σχετικά με το κατά πόσο μπορεί να υπάρξει ασφάλεια για τα παιδιά και κατά πόσο τα τεστ θα ήταν μια ενδεδειγμένη διαδικασία για την προστασία τους. Όπως διευκρίνησε ο Διευθυντής Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης, το πρώτο κρούσμα ήρθε για να επιβεβαιώσει για πολλωστή φορά πόσο σημαντική είναι η λήψη μέτρων στα σχολεία, η χρήση μάσκας και η τήρηση των αποστάσεων και σε καμία περίπτωση η διεξαγωγή τεστ σε μαθητές, που θα διασφάλιζε την εξαγωγή μιας παροδικής εικόνας για τα σχολεία και τα θετικά κρούσματα. Γίναν όσα έπρεπε να γίνουν, ενημερώθηκαν οι γονείς των παιδιών, θα μείνουν εκτός σχολείου, ενημερώθηκαν οι γονείς των παιδιών οι οποίοι κάνανε παρέα με το συγκεκριμένο μαθητή και αυτοί θα μείνουν εκτός σχολείου και οι καθηγητές οι οποίοι δίδαξαν στο συγκεκριμένο τμήμα και αυτοί θα μείνουν εκτός σχολείου, έγινε απολύμανση των χώρων. Οπότε δεν υπάρχει κανένας λόγος ανησυχίας από εκεί και πέρα. Εάν τηρούμε αυτά τα βασικά μέτρα με τη μάσκα, τις αποστάσεις και την καθαριότητα, δεν πρέπει να ανησυχούμε.